Φίλες και φίλοι του Χαγιαστρίξ, στα πλαίσια λειτουργία της σελίδας μας, η ομάδα μας πραγματοποιεί ένα ακόμα αφιέρωμα στο αθλητικό πλοίο της νοτιοθετικής Κρήτης με την ονομασία Δασκαλογιάννης. Κοντά μας έχουμε τον πρόεδρο της εταιρείας και καπετάνιο κύριο Στράτο Μουταζό. Κύριε, σας καλημέρα σας. Καλημέρα και καλώς ήρθατε στο πλοίο μας. Πείτε μας λίγα λόγια για εσάς, για το πλοίο, για την εταιρεία, για την πορεία της εταιρείας. Στην εταιρεία είναι πολλά χρόνια. Η διαδρομή μου ξεκίνησε από πολύ νωρίς, τη δεκαετία του τέλος του 80, αρχές του 90. Έχω κάνει πλοίαρχο σε όλα τα πλοία της εταιρείας, αρχικά καπετάνιος. Τα τελευταία 20 χρόνια είμαι στο 10 σύρμα της εταιρείας και πρόσφατα ανέλαβα το 20, ανέλαβα 21, ανέλαβα πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας. Πολύ ωραία. Μέχρι και σήμερα. Ωραία. Κύριε Στράτο, θα θέλαμε λίγα λόγια για το πλοίο που πραγματοποιούμε σήμερα το αφιέρωμα μας. Το πλοίο είναι κατασκευής του 1993. Είναι επιβατικό οχηματαγωγό ανοιχτού τύπου. Ταξιδεύει όλα αυτά τα χρόνια εδώ στη νότια Δυτική Κρήτη, μεταξύ Σφακίων, Παλαιοχώρας, Αγίας Ρουμέλης και Γάδων. Κάνει αυτό το τρίγωνο διαδρομό. Στην πορεία της ζωής του σκάφους έγιναν κάποιες παρεμβάσεις, όπως μια μεγάλη μετασκευή, έφτασε μετασκευή το 2013, η οποία ολοκληρώθηκε μετά από ένα χρόνο και εντάχθηκε το πλοίο και εξυπηρετεί την άγωνη γραμμή της Γάβδου σαν επιβατικό οχηματαγωγό. Το πλοίο συμμορφώθηκε με τους ευρωπαϊκούς κανονισμούς και έκτοτε εκτελεί το συγκεκριμένο ταξίδι, κυκλικό ταξίδι. Έχετε δει κάποιο συμβάν, δηλαδή την πιο ωραία εμπειρία και την πιο κακή εμπειρία, δηλαδή ως προς τον καιρό, όσα έχετε δει κάποιο συμβάν στη Γάβδο, δηλαδή αυτό που ακούτε τώρα με τους μετανάστες ή κάτι το οποίο να σας έχει μείνει στιγμιότυπο σε όλη τη διάρκεια του ταξιδιού στην Νότια Κρήτη που είστε τόσα χρόνια? Εδώ η συγκεκριμένη περιοχή είναι δύσκολη σε ό,τι αφορά τις προσεγγίσεις, τα λιμάνια, τους καιρούς. Το μεγάλο πρόβλημα το αντιμετωπίζουμε το χειμώνα. Ναι. Επειδή δεν υπάρχουν σωστές υποδομές, τα λιμάνια είναι μικρά και τα πλοία αναγκάζονται με όλες τις καιρικές συνθήκες να λιμενίζονται και να παραμένουν. Ένα γεγονός που θα μου μείνει αξέκαστο είναι ένα συμβάν που συνέβη το 2009 στο λιμάνι των Σφακίων με μια μεγάλη κακοκαιρία. Ήταν Φεβρουάριος και θυμάμαι αξέχαστα, με ένα καιρό Σιρόκο, Όστρια, Γαρμπή, τα κύματα να φτάνουν τα 10 μέτρα. Ήταν απίστευτο αυτό που ζήσαμε. Αυτή η εμπειρία που ζήσαμε ήταν τρομακτική. Επί ένα 24ωρο, πραγματικά ένα 24ωρο, μέσα στο λιμάνι κινδυνεύαμε να βυθιστούμε. Παλεύαμε με τα κύματα για να μπορέσουμε να κρατηθούμε. Τέλος πάντων το καταφέραμε αυτό, αλλά θέλω να σας πω ότι εδώ πραγματικά είναι μια δύσκολη. Θέλει εμπειρία. Ως προς τη Γάβδο, όλη η Γάβδος στηρίζεται από εσάς. Εμείς εξυπηρετούμε το νησί της Γάβδου, εκτελούμε 6 δρομολόγια επιδοτούμενα άγωνης γραμμής και όπως αντιλαμβάνεστε όλη η μετακίνηση των επιβατών, οχημάτων και εμπορευμάτων γίνονται με το πλοίο της γραμμής.
Αυτό Της εταιρείας. και το Σαμαριά, το αντίστοιχο πλοίο της εταιρείας. Πολύ ωραία. Κύριε Στράτο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ταξίδι που μας πάτε στη Γάβδο, στην Εκρητική Γάβδο, για τη φιλοξενία στο πλοίο, για το που μας αφήνετε να πραγματοποιήσουμε ένα αφιέρωμα σε ένα πολύ όμορφο σκαρί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε. Σας ευχόμαστε καλό τάξιδο το site σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλές παρουσιάσεις. Σας ευχαριστούμε πάρα Ευχαριστούμε πολύ. πολύ για τη Έχουμε στήριξη σας. αφιέρωμα. Καλή σιγά σιγά στο τέλος. Καλή υγεία σε όλους.